είμαι 40 χρονών, δεν έχω δει την Ελλάδα σε χειρότερη κατάσταση από αυτή που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και δεν φταίνουν οι trappers, φταίνουν η πολιτική και το σύστημα που υπάρχει. Οπότε, άμα τη γράψει εμένα, ρε παιδί μου, θα είναι δεύτερο πίσω από μένα. Έχει τα πάντα. Η μουσική δεν είναι ότι είναι μόνο διασκέδαση. Η μουσική είναι ένα βήμα. Δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, είναι και η κοινωνία λίγο περίεργη. Είναι και η κοινωνία, αλλά ο καθένας μας θα κάνει τη διαφορά του στην κοινωνία για να αλλάξει. Άμα πετάς κατά και εσύ στην κοινωνία, η κοινωνία σου πετάει κατά. Ναι. Άμα πετάς και εσύ κατά πίσω, μόνο κουράδες θα υπάρχουν. Δώσε ανταπόδοση. Φταίει το σύστημα, φταίνουν οι πολιτικοί, φταίνουν όλα τα σκατά αυτά που γίνονται γύρω μας. Εμείς τι κάνουμε? Σκοτωνόμαστε μεταξύ μας, σκοτωνόμαστε για ομάδες, για θρησκείες, για το παρκάρισμα. Φοβάσαι ότι το AI θα αντικαταστήσει τη δουλειά του παραγωγού στο μέλλον? Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο για το 2026. Μαζί μας σήμερα έχουμε καλεσμένο έναν πολύ γνωστό DJ και παραγωγό σε όλη την Ελλάδα και co-host του The Good Vibe Show, μαζί μας ο DJ Silence. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ που ήρθες. Καλή χρονιά κιόλας, αφού είναι το πρώτο του Καλή χρονιά. 26. Η ημερομηνία που το γυρνάμε είναι 9 Γενάρη, οπότε με το που μπήκε ο χρόνος γυρνάμε καινούριο επεισόδιο. Για αρχή, πώς θα πας? Είμαι καλά, νιώθω καλά. Ανυπομονώ το 26 να μας φέρει όμορφα πράγματα. Να σου πω την αλήθεια, νιώθω σε καλύτερά μου. Έχω καλούς ανθρώπους γύρω μου, καλούς συνεργάτες, ωραίους στόχους και τα αρκετάρω να τους χτυπήσω. Τέλειο, έτσι πρέπει. Έχεις δει που το 2026 το λένε και καλά 2016 season 2, ας πούμε? Ναι, δεν το είχα δει, όχι. Αλλά πώς στέκει αυτό, ας πούμε? Δεν ξέρω. Λένε ότι όλα τα αστέρια ευθυγραμμίζονται για να είναι 2016 Volume 2. Δηλαδή, χθες είδα ότι ο Fetty Wap, ας πούμε, αποφυλακίστηκε. Μετά από 3 χρόνια. Ναι, και πήρε hype το τραγούδι το. Πώς λέγεται, Trap Queen. Το Trap Queen, εντάξει, είναι κλασικό κομμάτι πλέον. Ή στο TikTok τα memes με τον Ρονάλντο που πίνει τη σαμπάνια. Η αλήθεια είναι ότι το TikTok έχει ξαναφέρει πολλά πράγματα πίσω. Ισχύει. Και μουσικές και αυτά, δηλαδή κομμάτια που δεν τα ήξερε οι νεότερες γενιές. Λόγω του TikTok, επειδή τα κάνουν, τα αναπαράγουν. Ναι. Λόγω ξέρεις νοσταλγίας και τα λοιπά. Ναι, ξαναγυρνάνε και γίνονται viral πάλι. Για αρχή, πήγες από πόνη σήμερα? Πήγα, ναι. Πήγα, ήπια και το smoothie μου, τις πρωτεΐνες μου, τις κερατίνες μου, όλα. Έτσι, Είμαι έτσι. power. Σε βλέπω εκεί πέρα στην κίνηση όλη μέρα. Το βράδυ κλαμπ, Ναι, μετά κοίτα, το πρωί προπόνηση. Είμαι 20 χρόνια στα κλαμπ, φαντάσου, και 20 χρόνια νύχτα. Άμα δεν έκανα το lifestyle που κάνω τώρα με τις γυμναστικές και τις διατροφές, δεν θα έβγαινε. Και δεν θα ήμουν σε καλή κατάσταση που είμαι τώρα. Ειδικά άμα έκανα καταχρήσεις, και όλες αυτές τις μαλακίες που καταστρέφουν κόσμο, Ναι. δεν θα με έβλεπες έτσι σήμερα. Θα ήμουν Σίγουρα. ένας άνθρωπος σκατά. Όντως, έχεις διατηρηθεί πολύ καλά. Δηλαδή, Προσέχω τον εαυτό μου και σέβομαι τον εαυτό μου. Μου πήρε καιρό να το καταλάβω και να το συνειδητοποιήσω πώς πρέπει να σέβομαι τον εαυτό μου. Αλλά χαίρομαι που το έχω καταλάβει και νιώθω πολύ καλά με αυτό. Ξέρεις, είναι και δύσκολο γιατί είναι η φάση της μουσικής τέτοια που σε βάζει σε ένα περίεργο τρυπάκι. Ναι, και σαν πιτσιρικάς κι εγώ έμπαινα στο τρυπάκι ότι η μαγιά ήταν άλλα πράγματα, αλλά μεγαλώνοντας κατάλαβα ποια πραγματικά είναι η μαγιά. Καλά, ναι. Και ειδικά στη φάση δικιά μας στη ραπ, ας πούμε, έχουν υπάρξει πολλά αυτοκαταστροφικά πρότυπα και στερεότυπα και δεν πρέπει να μπαίνουν στο τρυπάκι. Ιδιαίτερα και πιτσιρικάδες που ακούνε ραπ, τραπ και τέτοια. Παιδιά, όλοι αξίζετε πολλά παραπάνω για τον εαυτό σας από τα σκατά που σας πουλάνε και μην ψαρώνετε. Να είστε πιο μάγκες και πιο έξυπνοι από τις μαλακίες που βλέπετε. Ισχύει. Πάμε στην πρώτη ερώτηση. Σαν πολύ γνωστός DJ και παραγωγός, όπως ανέφερα στην αρχή, θεωρείς ότι στην Ελλάδα, γενικότερα βασικά, παίρνουν οι παραγωγοί το respect που τους αξίζει? Όχι. Εγώ κόπιασα πάρα πολύ για να βγω από το ρόλο του αφανή ήρωα που είναι παραγωγός. Ναι. Και πιστεύω ότι και περισσότεροι καλλιτέχνες δεν σέβονται τους producers. Δηλαδή, κοιτάνε πώς θα πάρουμε το beat και μετά να μην πω τώρα, να μην βρίσω. Ναι. Δεν τους νοιάζει καν, ρε φίλε. Δηλαδή, να κάνουμε τη δουλίτσα μας. Γενικά, δυστυχώς, δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Είναι στο industry γενικότερα. Υπάρχει πολλή εκμετάλλευση. Ο καθένας κοιτά να κάνει τη δουλίτσα του και ό,τι αρπάξει ο καθένας. Δεν τον νοιάζει. Δηλαδή, λίγοι είναι αυτοί που δείχνουν όντως σεβασμό και είναι άνθρωποι σε αυτή τη βιομηχανία. Αλλά αυτοί που είναι όντως τέτοιοι σεβαστικοί και σωστοί άνθρωποι είναι αυτοί που έχουν μακροπρόθεσμη καριέρα και μένουν στον χρόνο. Νιώθω γενικά σαν producer, εκτός από το να βάλεις π.χ. κάποιο name tag δικό σου να παίζει στο beat, μετά είναι... Να πω κάτι σε αυτό για το name tag. Ήμουν ο πρώτος που το έκανε στην Ελλάδα. Ναι. Αυτό το Άμα δεις και τις χρονολογίες, πότε ήταν το DJ Silence ο tag, ο μόνος που είχε παίξει παρόμοιο tag, όχι για το δικό του, ήταν ο Eversor, που είχε βάλει το Major League Bangers που βάζει στα κομμάτια του. Okay, και στην Capital τον είχα πάει, ας πούμε, φαντάσου, μετά έβαλε και ο Ortiz, μετά έβαλε και ο Sky. Κάτσε.
ο Skype, θυμάμαι πρώτο άκουγα κάτι σε Skype, ας πούμε, το 17. Ναι. Το έχεις βάλει πιο πριν εσύ. Δες το Mix Molly Design που είναι το πρώτο μου κομμάτι, Ναι. ξέρω εγώ. DJ Silence. Okay. Με το N-word που πλέον δεν το βάζω γιατί είναι περίεργες εποχές και μπορεί να φάμε cancel. ναι. Αλλά ναι, δεν το ξέρω αυτό, οκ. Ναι. Κρέο. Και κοίτα, δεν θέλω να περιαυτολογήσω για τον εαυτό μου, αλλά έχω κάνει πολλά πράγματα σε πρωτοπορία που ο κόσμος δεν τα έχει καταλάβει. Ναι. Και έχω δει ακόμα και μεγάλους artists από τατουάζ να μου αντιγράφουν, από βίντεο κλιπ να μου αντιγράφουν, από τα Thai beats που έκανα να τα αντιγράφουν, από dancehall μουσική, ξέρεις καθόλου, έχεις ακούσαν όρο. Λίγο. Επειδή έρχεται αυτό το είδος παγκοσμίως και σιγά σιγά θα έρθει και στο χωριό μας εδώ πέρα στην Ελλάδα να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Ναι. Είναι ένα είδος που τώρα κάνουν όλοι, νομίζω ότι κάνουν trap, αλλά Thai beats είναι dancehall αυτά. Που παίζει στη Τζαμάικα κυρίως και παίζουν και σε άλλα. Α, τα άφρο λες. Το άφρο είναι άλλο Ναι. style. Εγώ τα έκανα αυτά πριν από 15 χρόνια και τα παίζα στα κλαμπ πριν από 20 χρόνια, φαντάσου. Και τώρα έχετε αυτό το style. Οκ. Τι να σου πω τώρα, φίλε, δεν θέλω γιατί θα φανώ βλάκα στο να τα πω, αλλά πολλά πράγματα βλέπω ότι τα έχω κάνει και μετά τα κάνουν μετά πολύ καιρό και πετυχημένοι άνθρωποι. Οπότε χαίρομαι γιατί λέω ότι κάτι καλά κάνω, ρε παιδί με αυτό. Σίγουρα. Αλλά περίμενε, θα σου κάνω μια ερώτηση πάνω σε αυτό που είπες. Αν δεις ότι κάποιος αντιγράφει σε ένα κομμάτι που θεωρείς ότι έκανες πρώτος, εσύ θα εισηγηθείς να πεις κάτι σε αυτό τον. Παλιά με πείραζε, σου λέω. Παλιά φρίκαρα. Έχω δει, σου λέω, να μου autoγράφουν παραγωγές. Έχω δει άτομα, ρε φίλε, να του έχω κοντά μου να μην έχουν ούτε ένα τατουάζ, να δουλεύουν μαζί μου και ξαφνικά να γεμίζουν τατουάζ όλα. Πώς το πω, έχω εμπνεύσει ανθρώπους τέλος πάντων. Αυτό νομίζω Παλιά νευρίαζα. Φρίκαρα. Γιατί λέω, ρε φίλε, κάτσε, δηλαδή δείξα σεβασμό τον Ατάλο. Όσο μεγαλώνω, σκέφτομαι ότι καταρχάς είναι αναπόφευκτο, γιατί Σίγουρα. ό,τι project να γίνει, βλέπεις τηλεόραση, εκπομπές, τον Ατάλο, κάνεις κάτι καλά, όλοι μετά θα πούνε, πάμε να το αντιγράψουμε. Αυτό θα κάνουμε κι εμείς. Και εγώ έχω εμπνευστεί από κάποιους, έτσι. Απλά εγώ δεν εμπνέομαι από τους γύρω μου. Βλέπω εξωτερικό. Με εξωτερικό μεγάλωσα, εξωτερικό είναι οι επιρροές μου. Όχι, μεγάλωσα εννοώ σαν επιρροές. Δεν όχι μεγάλωσα, εξω Ελλάδα μεγάλωσα. Είναι λίγο αστείο να αντιγράφουμε ένα στον άλλον. Δηλαδή να είμαστε σε ένα χωριό εδώ πέρα στην Ελλάδα και να αντιγράφουμε ένα στον άλλον είναι αστείο. Τώρα να παίρνει επιρροές εννοείται όλοι μας παίρνουμε επιρροές. Είναι μέσα στο παιχνίδι και αυτό. Είναι καλύτερο ας πούμε, να φέρεις ιδέες απ' έξω, Ναι. που είναι πολύ πιο ευρύ το κοινό. Καταρχάς, όποιος αντιγράψει εμένα ή εσένα ή οποιονδήποτε, άμα αντιγράψει εμένα, ρε παιδί μου, θα είναι δεύτερος πίσω από μένα. Οπότε αυτομάτως βάζεις τον εαυτό σου πίσω από μένα. Ισχύει. Και οπότε επέλεξε να είσαι εσύ μπροστά από μένα ή να κάνεις το δικό σου ήχο, το δικό σου vibe, να φέρεις το δικό σου τέλος πάντων οτιδήποτε ιδέα είναι, φέρει την δικιά σου για να είσαι ο πρώτος και ο μάγκας. Αλλιώς θα είσαι πάντα ο δεύτερος από αυτόν που αντέγραψες. Και ειδικά άμα είναι στην Ελλάδα αυτός που αντέγραψες, κάνει και μπαμ. Ναι, κάνει και μπαμ. Είπες έχεις πάρει επιρροές από το εξωτερικό. Θέλω να σου κάνω μια σοβαρή ερώτηση. Σε ανθρώπους που έχουν μουσική καλλιέργεια, μου αρέσει να την κάνω αυτήν την ερώτηση. Tupac ή Biggie και γιατί. Εγώ θα λέω και γιατί Biggie. Tupac, γιατί αυτός με έκανε να αγαπήσω το rap, ρε φίλε. Δηλαδή τα πρώτα κομμάτια που άκουσα και είπα ότι αυτό μου αρέσει και αυτό με τρελαίνει ήταν το Tupac, ήταν το Changes, το Dear Mama. Εσύ λες τα πιο βαθιστόχαστα κομμάτια. Αυτά άκουσα και μου κεντρήσαν το ενδιαφέρον και είπα ότι αυτό είναι αυτό το πράγμα με τριγκάρει, αυτό με θέλω να ασχοληθώ πιο πολύ και να το ακούσω. Ξέρεις τι, νιώθω ο Biggie, ας πούμε, το flow του και η χρειά του δεν θα ξαναυπάρξει, δεν ξέρω. Κοίτα, έτσι όπως τον έχω σαν δει. rapper, σαν skills, top. Όπως και ο Eminem, ας πούμε, είναι top στα skills, αλλά δεν με ιντριγκάρανε σαν περσόνες. Εγώ έχω ένα κόλλημα, όταν ακούω κάποιον καλλιτέχνη, θέλω να έχει κάτι να μου πει, ας πούμε. Ωραίο flex, ωραία skills ο Biggie και αυτά. Δεν μπορεί να συγκριθεί με τον Tupac στο impact που έχει κάνει κοινωνικά, έτσι. Άμα ακούσεις τους στίχους του και κάποιος καταλαβαίνει, γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα δεν καταλαβαίνουμε και αγγλικά. Άμα δεν είναι στα. Δηλαδή, προτιμάνε και τα κομμάτια από εξωτερικό όταν τα παγκολωτίζουν οι δικοί μας στην Ελλάδα, τότε είναι καλά για τους Έλληνες. Γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν αγγλικά, δυστυχώς, εδώ πέρα. Άμα κάποιος καταλάβει τι στίχους έχει γράψει ο Tupac για κοινωνικά, δεν υπάρχει μέτρο σύγκριση σαν άνθρωπος, έτσι. Χώρια που όποιος δει και τα ντοκιμαντέρ και αυτά όλα που έχουν βγει για την Bad Boy, τι παρασκήνιο υπήρχε και τι σαπίλα υπήρχε με τον Buff Daddy και όλους αυτούς. Είναι σαν ανθρώπους, φίλε, δεν τους συγκρίνω, ας πούμε. Εντάξει, νομίζω είναι και το τι στόχο έχει. Ο Biggie π.χ. ναι, μεν είχε κάποια βαθιστόχα στα κομμάτια, συγκριτικά πολύ λιγότερα με το Tupac, okay. Αλλά
είχε αυτό το κάτι, ένιωθες ότι σου μιλάει. Εννοείται. Είναι. Ίσως σαν skills, ίσως ο καλύτερος rapper που έχει περάσει ever από Εγώ αυτό ο πιστεύω. Biggie. Αλλά το impact του Tupac όντως δεν το αγγίζει ο Biggie. Δεν το αγγίζει. Αλλά νομίζω ήταν ο στόχος. Και του αυτό Tupac. είναι στο θέμα και εσύ, σαν καταναλωτής, τι επιλέγεις να Ναι. διαλέγεις, τι σου αρέσει. Έτσι. Κάποιος μπορεί να μην τον νοιάζει καν και να λέει: Πω από τώρα, εγώ έχω όρεξη να προβληματιστώ κοινωνικά, δεν με νοιάζει καν. Θέλω απλά να διασκεδάσω, να ακούσω για γκόμενες, για το ένα το άλλο. Ο καθένας είναι επιλογή του. Έτσι. Εγώ, προσωπικά, εγώ σαν γνώμη μου, θέλω ανθρώπους που να τους ακούω και να λέω: Ρε φίλε, τι αλάνι είναι αυτός, πόσο real είναι, Ναι. πόσο motivation μου δίνει. Αυτά είναι που θα με κερδίσουν σαν καλλιτέχνη. Δεν μπορώ δηλαδή να κάτσω σπίτι και να ακούω random μουσική στο club και σαν DJ μπορεί να παίξω διασκεδαστική μουσική για να διασκεδάσω και τον κόσμο και να διασκεδάσω κι εγώ. Αλλά η μουσική που ακούω εγώ σαν καταναλωτής θέλω να με κάνει καλύτερο άνθρωπο πάνω απ' όλα. Ναι, οκ. Ισχύει αυτό, αλλά πιστεύω ότι η μουσική γενικά είναι σαν επιλογή ψυχαγωγίας. Ναι. Τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια. Είναι στον άνθρωπο αυτό. Κάποιοι επιλέγουν να κάνουν κοινωνικά, πώς το πω, να πούνε τα πιστεύω τους. Υπάρχουν άτομα που είναι κατά του συστήματος και κάνουν μουσική, που είναι κατά της αστυνομίας, κατά των πολιτικών. Άλλοι είναι. Έχει τα πάντα. Η μουσική δεν είναι ότι είναι μόνο διασκέδαση. Η μουσική είναι ένα βήμα. Ναι. Κατάλαβες, μια πλατφόρμα για να μπορεί να εκφραστεί ο καθένας. Ναι. Κάποιος μπορεί να εκφραστεί για όλα μέσα στη ζωή είναι. Δηλαδή, μου αρέσει να ακούω και εμένα και ερωτικά κομμάτια θα ακούσω, και εγώ έχω καψουρευτεί, και εγώ έχω χωρίσει, και εγώ έχω αγαπήσει. Κατάλαβες. Εννοείται ότι η μουσική δεν πρέπει να είναι φασισμός. Ούτε ότι κάνουμε. Όπως και στο ελληνικό ραπ υπήρχε αυτό το πράγμα, σαν φασισμός, ας πούμε. Ότι άμα δεν έκανες μουσική σαν τους Wu-Tang παλιά, ή σαν τους Mobb Deep, ή σαν ξέρω εγώ, το αληθινό αμερικάνικο ραπ, δεν ήταν της κουλτούρας και τέτοια. Η μουσική είναι έκφραση. Okay. Ναι, είναι σαν τις ταινίες κατά μία έννοια. Ακριβώς. Πώς υπάρχουν κωμωδίες, περιπέτειες, ντοκιμαντέρ. Δεν γίνεται να είναι δεις- μονοπλευρή μουσική και να κάνεις ότι θα λέμε μόνο αυτό. Εγώ θα έχω την ανάγκη μου. Το πρωί που ξυπνάω να ακούσω κάτι άλλο. Το βράδυ που θα πάω στο κλαμπ να ακούσω κάτι άλλο. Στο αμάξι μου θα ακούσω κάτι άλλο. Είσαι όμως της άποψης του είσαι χάλια σε mood και δεν θα βάλεις κάτι σε εισαγωγικά που είναι πιο deep για να μην γίνεις χειρότερα. Μπορεί να είναι κάτι deep που να μην είναι καταθλιπτικό όμως. Μπορεί να είναι κάτι deep που να έχει ένα πάρα πολύ θετικό μήνυμα μέσα και να το ακούσει και να σε ανεβάσει. Το deep δεν σημαίνει ότι είναι μόνο και μόνο κατάθλιψη και κλάμα και τέτοια. Ναι. Το βαθιστόχαστο μπορεί να είναι και κάτι πολύ έξυπνο, κάτι πολύ θετικό που σου λέει κάποιος. Ισχύει. Είναι ανάλογα το μήνυμα που θα σου περάσει. Εγώ, ας πούμε, που ακούω καλλιτέχνες από εξωτερικό, ακούω πράγματα που δεν σε ρίχνουν καθόλου.Ίσα-ίσα νιώθεις Σούπερμαν όταν τα ακούσεις. Σου ανεβάζουν τη ψυχολογία στα ύψη. Τι ακούς απ' έξω? Τζαμάικα κυρίως. Τζαμάικα. Τζαμάικα κυρίως. Δεν έχω ακούσει. Νομίζω δεν έχω ακούσει καθόλου. Φαντάσου ότι άμα δεν καταλαβαίνει ο κόσμος αγγλικά, το να καταλάβει τα πατουά, τα σπαστά, την προφορά, τη διάλεκτο του δικού της είναι ακόμα πιο δύσκολο. Αλλά έχω ανακαλύψει διαμάντια μέσα σε αυτή τη μουσική. Και στη dancehall κυρίως που ακούω και στη reggae. Έχω μεγαλώσει με αμερικάνικο rap κυρίως, αλλά μετά από ένα σημείο και μετά, ρε παιδί μου, μέχρι το 2010 και εκεί, ας πούμε, νομίζω το αμερικάνικο rap ήταν top. Μετά άρχισε να πέφτει πολύ ποιοτικά το αμερικάνικο rap και έχει καταλήξει, το βλέπεις και τώρα πλέον, είναι ψιλοσαβούρα ό,τι γίνεται στην Αμερική. Ναι, λίγοι το κρατάνε. Και αυτά που βγαίνουν είναι ή καραεμπορικά που έχουν από πίσω τους 30 Ghost Riders και τα γράφουν, είναι σάπια, ratchet, hood, πράγματα που είναι όλοι σάπιοι, πίνουν τα πάντα, σκοτώνονται μεταξύ τους, Ναι. στα 20 κάτι τους πεθαίνουν και τους προβολάνε. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, είναι και η κοινωνία λίγο περίεργη. Είναι και η κοινωνία, αλλά ο καθένας μας θα κάνει τη διαφορά του στην κοινωνία για να αλλάξει. Άμα πετάς κατά και εσύ στην κοινωνία, η κοινωνία σου πετάει κατά. Άμα πετάς και εσύ κατά πίσω, μόνο κουράδες θα υπάρχουν. Δώσε ανταπόδοση. Κάνε εσύ τη διαφορά. Δεν σου αρέσει ότι η κοινωνία είναι σκατά, εσύ τι όχι εσύ, ο καθένας μας. Έτσι, και εγώ και εσύ και εσύ που κοιτάς, άμα κοιτάς. Αυτό είναι. Εσύ τι κάνεις γι' αυτό, ρε φίλε. Γιατί όλοι έχουμε καταλήξει να κατηγορούμε. Φταίει το σύστημα, φταίνε η πολιτική, φταίνε όλα τα σκατά αυτά που γίνονται γύρω μας. Εμείς τι κάνουμε? Σκοτωνόμαστε μεταξύ μας, σκοτωνόμαστε για ομάδες, για θρησκείες, για το παρκάρισμα. Εδώ βλέπεις. Γίνονται άλλος, για μια θέση πάρκινγκ, έχει πυροβολήσει άνθρωπο στην Ελλάδα. Τώρα στον Πειραιά κάτω με καραμπίνα βγήκε έξω και το σκότωσε. Δηλαδή, εμείς τι κάνουμε μεταξύ μας? Δεν μπορείς να πεις. Ούτε στα social δεν μπορεί να πεις την άποψή σου, ούτε πουθενά. Είμαστε ψιλοχούντα είναι η φάση. Και ειδικά η κυβέρνηση που έχουμε τώρα, sorry να το πάω πολύ πολιτικά, είναι συμμορία η φάση. Έχουν ξετινάξει τη χώρα και βλέπεις η χώρα, εγώ είμαι 40 χρονών, δεν έχω δει την Ελλάδα σε χειρότερη κατάσταση από αυτή που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και δεν φταίνε οι trappers, φταίνε η πολιτική και το σύστημα που υπάρχει. Αλλά θέλω να ελπίζω ότι ο κόσμος θα ξυπνήσει κάποια στιγμή και θα
θα αλλάξουν κάποια πράγματα. Δηλαδή, μας πάνε για καταστροφή. Τους νοιάζει αυτοί που κυβερνάνε παγκοσμίως τη φάση, μόνο τα λεφτά και μας βλέπουν όλοι σε εμάς τους ανθρώπους σαν αμεληταία ποσότητα. Και άμα δεν ξυπνήσουμε εμείς να το καταλάβουμε, γιατί και εμείς είμαστε σαν τα ζώα. Τα σκατά τους καθόμαστε και τα τρώμε και δεν μιλάμε, δεν κάνουμε τίποτα. Άμα εμείς δεν αλλάξουμε, οι άνθρωποι που είμαστε το πλήθος, θα μας κυβερνάνε τα σκατά και θα γινόμαστε όλοι όπως δυστυχώς βλέπουμε αυτές τις μέρες, εποχές, τι γίνεται. Εσύ είδες εντωμεταξύ που άλλαξε η διατροφική πυραμίδα. Το έκανα και post σήμερα, γιατί εγώ πιο παλιά ήμουνα πιο χοντρός. Έτσι, ήμουνα συν 20 κιλά. Όταν συνειδητοποίησα πόσο σε επηρεάζει το τι τρως, άλλαξε η ζωή μου. Άλλαξε η ψυχολογία μου. Κοίτα, είναι λίγο υποκριτικό τώρα αυτό που γίνεται, ξαφνικά το παραδέχονται τι γίνεται, γιατί φαντάσου πόση προπαγάνδα υπάρχει τόσα χρόνια που μας πουλάνε ότι ό,τι είναι σάπιο ήταν καλό. Δηλαδή το κάνανε μόνο και μόνο για να πουλάνε. Για το εμπόριο και ο καπιταλισμός το έκανε αυτό. Δεν μπορείς να τους κατακρίνεις κατά μία, γιατί το κέρδος που βγάλανε είναι άπειρο. Είναι άπειρο. Οκ. Να βγάλουν άπειρο κέρδος και να διαλυθεί όλη η ανθρωπότητα, να δηλητηριαστούμε όλοι μας και να γεμίζουμε καρκίνους και αρρώστιες. Δεν τους δικαιολογώ, αδερφέ. Είναι απαράδεκτο αυτό το πράγμα. Και είδα επίσης, και το ανέβασα και αυτό, ότι θα κάνουν μηνύσεις σε μεγάλες εταιρείες όπως είναι η Nestlé, όπως είναι η Coca-Cola και αυτά, γιατί εν γνώση τους έχουν βάλει μέσα πάρα πολλά πράγματα που είναι πρόσθετα και επεξεργασμένες σε τροφές, τα πουλάνε και τα καταναλώνουμε εμείς και είναι αποδεδειγμένο ότι κάνουν κακό στην υγεία μας και μας καταστρέφουν. Σε ζωτικά όργανα, σε πράγματα τώρα μιλάμε... Θα σου πω, κατά μία είναι όμως, εφόσον είσαι ενήλικας, ας πούμε, και έχεις μια κριτική. Έχεις την επιλογή να διαλέξεις. Εσύ έχεις την επιλογή του, είσαι σε ένα ψιλικατζίδικο, ας πούμε, διψάς. Αδερφέ, παίζει πλήση εγκεφάλου, ξεκόλα. Το έχουν κάνει τόσο αποδεκτό. Άμα πραγματικά νοιαζόντουσαν αυτοί που είναι υπεύθυνοι για χώρες, για κράτη και πολιτική, άμα νοιαζόντουσαν για μας, θα μας προστατεύανε. Σίγουρα, δεν τους νοιάζει να μας προστατεύουν, τους νοιάζει το κέρδος. Δεν πάνε να ψοφήσουμε εμείς, δεν νοιάζει κανένα. Να βγάλουν λεφτά. Έχει γίνει δυστυχώς το χρήμα ο καινούργιος Θεός. Και προσκυνάνε όλοι στο χρήμα. Γι' αυτό βλέπεις και κοριτσάκια βγαίνουν στα OnlyFans, στην πορεία. Ναι. Οι πιτσιρικάδες ονειρεύονται πώς θα βγάλουν γρήγορο κέρδος, να γίνουν drag dealers και τέτοια. Έχει ισοπεδωθεί τα πάντα γιατί ο άνθρωπος προσκυνάει το χρήμα πλέον. Δεν υπάρχει ανθρωπιά, δεν υπάρχουν ηθικοί, δεν υπάρχει αξία, δεν υπάρχει τίποτα. Θέλω να πιστεύω, μπορεί εγώ να μην το προλάβω όσο είμαι ζωντανός, ότι κάποια στιγμή θα επικρατήσει το καλό. Γιατί αυτή τη στιγμή ζούμε σκοτεινές εποχές. Και είναι κρίμα. Κρίμα. Γιατί η ζωή είναι πολύ όμορφη. Είμαστε σε ένα πλανήτη πανέμορφο, τον Ατάλο, και είναι λίγοι που κάνουν abuse όλα τα resources που υπάρχουν, ας πούμε, και καταλήγουμε να υποφέρουν παιδιά, να γίνονται πολέμοι, να γίνονται εμπόρια οργάνων, τώρα τρελά πράγματα. Ανεξέλεγκτο. Τρελά πράγματα. Δηλαδή, τώρα, άμα κάτσουμε και τα πούμε, τώρα μην το βαρύνουμε πάρα πολύ. Συμβαίνουν πολύ άσχημα πράγματα στον πλανήτη. Και για όλα αυτά ο άνθρωπος. Είμαστε η χειρότερη ύπαρξη σε αυτόν τον πλανήτη. Ναι, άμα δεις τα ζώα και αυτά πώς είναι μεταξύ τους. Πώς ήταν πριν έρθει ο άνθρωπος για τα καλά. Είμαστε η χειρότερη φάρα στον πλανήτη. Φοβάσαι ότι το AI θα αντικαταστήσει τη δουλειά του παραγωγού στο μέλλον? Έχω αυτή την κουβέντα πολύ συχνά και ακόμα και με μουσικούς παραγωγούς κάνουμε συζητήσεις και με βιντεοκλιπάδες και γενικά με διάφορα άτομα. Κοίτα, είχα δει και κάπου ένα δημοσίευμα, ένα βίντεο, που έλεγε ότι αντίστοιχα, όταν παλιά, ας πούμε, ήταν αναλογικός ο ήχος και όλοι δουλεύανε με αναλογικά μηχανήματα, χωρίς να υπάρχει υπολογιστής στη δημιουργία μουσικής, με το που μπήκε ο υπολογιστής στο παιχνίδι και βγήκανε τα VST, τα plugins και τέτοια, και αυτούς τους κράζανε τότε. Ότι αυτό που κάνετε δεν είναι πραγματική μουσική, ότι είναι από υπολογιστή, το ένα το άλλο. Είναι η εξέλιξη των πραγμάτων. Το AI για μένα είναι ένας βοηθός σου. Άμα εσύ δεν έχεις ηχόχρωμα, προσωπικότητα και αισθητική, το AI δεν τα κάνει μόνο του. Εκεί θα ξεχωρίσει ο καθένας. Το AI είναι ακόμα ένα εργαλείο. Όπως είναι ο υπολογιστής και το κάνεις πιο εύκολα από ό,τι παλιά, τώρα απλά θα αποτυπώσεις την ιδέα σου ακόμα πιο εύκολα στο μέλλον με το AI. Και μπορεί καλύτερα ποιοτικά. Σίγουρα καλύτερα ποιοτικά, γιατί το AI, ρε φίλε, τον άνθρωπο τον ξεπερνάει. Δεν γίνεται. Δεν μπορούμε εμείς να φτάσουμε το επίπεδο του AI. Θα σου πω, ξέρεις τι, είναι αυτό. Προσπάθησε να καλλιεργήσει την προσωπικότητά σου μέχρι να καταλάβει το AI τα καλά. Γιατί μετά, π.χ., αν το πάμε σε μεγαλύτερο επίπεδο, να αντικαταστήσει το AI έναν καλλιτέχνη. Όμως, αν ο καλλιτέχνης έχει προσωπικότητα. Θα τον βοηθήσει το AI να την αναπτύξει. Ναι, εγώ σαν Κώστας, αν έχω να διαλέξω να ακούσω AI κομμάτι και κομμάτι του rap, για παράδειγμα,
επειδή γουστάρω το ρακ σαν άνθρωπο, θα ακούσω το ρακ. Εννοείται. Και επιπλέον δεν μπορώ να πάω σε συναυλία που θα κάνει το AI, θα πάω σε συναυλία που κάνει ο ρακ. Εντάξει, δεν ξέρεις. Ας πούμε στην Αμερική είχαν κάνει συναυλία του Tupac με ολόγραμμα. Εντάξει, αυτό νομίζω ήταν πιο πολύ ξέρεις, για το tribute. Ναι, για το tribute, αλλά ήδη υπάρχουν και K-pop συγκροτήματα που βγαίνουν με ολογράμματα και κάνουν πάταγο και υπογράφουν deals καλλιτέχνες AI με εκατομμύρια. Εντάξει, αυτό είναι τρομακτικό, κατάλαβες. Είναι Ναι, λίγο περίεργο. αλλά θα σου πω, ποια είναι η αντιπαράθεση σε αυτό. Είναι ολόγραμμα μιας προσωπικότητας. Ναι, αλλά άμα δεις τώρα σε ένα εντυπωσιακότατο show που είναι ένα ολόγραμμα 30 μέτρα και σου κάνει live performance με πυροτεχνήματα, λαμπάκια και τέτοια, θα ψαρώσεις να πεις. Σίγουρα. Πώς βλέπεις σινεμά, κατάλαβες. Ναι. Αλλά η ανθρώπινη ψυχή είναι ανθρώπινη ψυχή. Αυτό δεν θα την αντικαταστήσει το AI. Πάντως, ο άνθρωπος που είναι υπεύθυνος για τα Grammy δήλωσε ότι το 90% των καλλιτεχνών που έχει δει, που είναι υποψήφιοι για τα Grammy, σε κάποιο σημείο της διαδικασίας του process της παραγωγής μουσικής, όλοι σχεδόν έχουν χρησιμοποιήσει AI. Εντάξει. Και έβλεπα και τον Ρίζα σήμερα, το Wu-Tang, που έλεγε ότι πόσο του έχει γλιτώσει κόστος παραγωγής, ότι έχει σαν βοηθό το AI. Εντάξει, αυτό αν το χρησιμοποιείς για καλό σκοπό, να υποφεληθείς, οκ. Κοίτα, τώρα ζούμε τα πολύ πρώτα βήματα του AI. Επειδή εγώ βλέπω πολλά podcast και από εξωτερικό, λένε ότι από το 27 κιόλας και μετά θα αλλάξει όλη η ζωή. Εγώ ξέρεις τι φοβάμαι πάρα πολύ, θα γίνει ότι σε 10-20 χρόνια δεν θα μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Όχι, εδώ τώρα οριακά. Εντάξει. Στα Instagram και στα TikTok και αυτά, πλέον βλέπω ο καθένας βγάζει τώρα τρέλες και ο κόσμος είναι τόσο άμπαλος που ψαρώνει και λέει. Ναι. Και βγαίνουν άλλοι μετά στα comment και επεξηγούν AI είναι. Αλλά ειδικά ο κόσμος που δεν είναι εκπαιδευμένος δεν έχει χάσει την μπάλα ήδη. Μίλαγα σε μια κοπέλα στο μετρό, ξέρεις, για να την γνωρίσω, και της λέω: επειδή πρέπει να φύγω, δώσ' μου το Instagram σου. Και μου κάνει: δεν έχω Instagram. Και μένω μαλάκας. Και πόρισες. Και εν τέλει. Μαγιά της. Ναι, αλλά όντως μου δείχνει την εφαρμογή του Instagram και έλεγε login, ας πούμε. Δεν είχε κάποιο account. Και οκ, respect, ας πούμε. Έχει ήρεμο το κεφάλι της. Ναι, αλλά εντάξει. Έχεις δουλέψει με την πλειονότητα των καλλιτεχνών στην Ελλάδα. Επικροτείς το fake it till you make it για να πετύχει κάποιος, τουλάχιστον στην αρχή. Όχι, δεν το επικροτώ. Δεν το επικροτώ, αλλά έχει συμβεί και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και έχει δουλέψει για κάποιους. Αλλά το να είσαι αληθινός είναι ανεκτήμητο. Και πιστεύω ότι κερδίζεις πιο πολύ απ' όλα. Δηλαδή και το fake it till you make it έχει τα όρια του και μπορεί να σου γυρίσει και boomerang. Και ειδικά στην Ελλάδα είμαστε πολύ μικρή χώρα. Δηλαδή όλα μαθαίνονται, βλέπεις πόσα σκάνδαλα βγαίνουν, πόσα ίδρυγες. Λες ότι θα το καταλάβουν γρήγορα. Ναι, ρε φίλε. Δηλαδή μπορεί να πάρει χρόνο γιατί ο κόσμος ψαρώνει με τα Instagram και με τα βίντεο και με το ένα και με το άλλο. Αλλά είναι πολύ μικρή χώρα για να μην μαθευτεί η αλήθεια. Οπότε, μπορεί να κάνεις τη δουλειά σου με το fake it till you make it, αλλά για να χτίσεις ένα legacy respected και να είσαι σεβαστός από τον κόσμο, πρέπει να είσαι αληθινός για μένα. Δεν θεωρείς ότι π.χ. στα πρώτα βήματα για να αποκτήσει λίγο κίνηση, ας πούμε, στα τραγούδια σου κτλ., να κάνεις ένα fake it till you make it, μέχρι να πάρεις αναγνωρισιμότητα, μέχρι να είναι ικανοποιητικό βαθμό και μετά να είσαι πιο real, ας πούμε. Είναι σχετικό το fake it till you make it. Το fake, ας πούμε, είναι τι, να νοικιάσεις ένα βίντεο για να έχεις ένα βίντεο κλιπ, να νοικιάσεις ένα αμάξι, να το έχεις στο κλιπ. Αυτό είναι fake it till you make it. Ενώ δεν είναι δικό στο αμάξι και το έχεις στο κλιπ. Ναι, το να πεις κάτι που δεν ισχύει, το να προσποιηθείς, ξέρω εγώ, αυτά που λέγαμε πριν, ότι έχεις πεθάνει. Είναι πολύ σχετικό το fake it till you make it. Δηλαδή, τύπου, όχι fake it till you make it, η κάρτα δεν έχει όριο και μετά βγαίνει βίντεο που στο σουλατζίδικο ζητάς τα λεφτά σου πίσω. Δεν είναι μουφ αυτό. Ναι. Ένα fake it till you make it μέχρι ένα βαθμό που να λες: οδηγάω ένα κομπλέ αμάξι, αλλά στο τραγούδι μου θα πω για Ferrari. Παράδειγμα. Να είναι έτσι. Εγώ, άμα ήμουν πιτσιρικάς, μπορεί να ψάρωνα. Έτσι. Θα προτιμούσα έναν τυπά που μου λέει ότι εγώ δεν έχω τη Ferrari, αλλά έχω τους στόχους στη ζωή μου και να μου δείξει όλο το process, τι στόχους έχει και να τον δω ότι πώς αληθινά ανεβαίνει και φτάνει στους στόχους του και παίρνει στο τέλος τη Ferrari. Εκεί θα τον εκτιμούσα πιο πολύ. Σίγουρα, αλλά ξέρεις τι, ο κόσμος συνήθως προτιμάει την ήδη μασημένη τροφή κατά μήνα. Δηλαδή να δουν το final product. Δεν τους νοιάζει πολύ κόσμο να προβληματιστούν. Είναι αυτό που λες ακριβώς. Θέλουν μασημένη έτοιμη τροφή. Αλλά όλο αυτό πόσα διάρκεια έχει. Βλέπεις πόσοι καλλιτέχνες βγαίνουν πυροτεχνήματα, παπ, 2-3 χρόνια κοιτάνε το ένα το άλλο, εξαφανίζονται. Γιατί δεν είναι real. Ναι. Και αυτό εντάξει, είναι ένα πολύ καλό φίλτρο. Να δεις ότι ξέρεις ποιος έχει διάρκεια, 1, 2, 3. Αυτή ας πούμε είναι πιο real στη φάση. Με το να είσαι ο εαυτός σου, είσαι ήσυχος ότι θα αντέξεις στην πάροδο του χρόνου.
Άμα μπαίνει σε ρόλου, τέτοια, τι να δείξω για να ψαρώσω. Κάποια στιγμή γκλιτσάρει όλη αυτή η περσόνα, κατάλαβες, γιατί δεν είσαι εσύ. Κάνεις αυτό που λες fake, για να ψαρώσουν οι άλλοι. Είναι αυτό που λένε ο Και καθαρός. δεν το απολαμβάνεις κιόλας. Θα σου γυρίσει και εσύ δεν θα είσαι ικανοποιημένος από αυτά. Γιατί ξέρεις ότι η πραγματικότητα δεν είναι αυτά που πουλάς. Ναι. Και εντάξει, μετά από κάποια φάση δεν κουραστεί να υποδίεσαι λίγο. Είναι κουραστικό. Γι' αυτό καλύτερα να το επιλέξεις να μην το κάνεις. Ξέρεις τι όμως, αν μπει στο τρυπάκι του, OK, θα γίνω καλλιτέχνης, αυτόματα δεν γίνεται σε και μια περσόνα. Κατά μία έννοια. Ναι. Εννοείται όλοι πουλάνε τις περσόνες Δηλαδή, τους. π.χ. πώς είναι για παράδειγμα, ο Ρακ, είναι ο Ρακ και ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής θέλει να δει το Ρακ να πετυχαίνει παντού. Ο Ηρακλής όμως μπορεί να έχει διαφορετικούς στόχους από το Ρακ. Κατάλαβες πώς Εντάξει, το για φέρνω. μένα είναι από τα πιο ωραία άτομα στη φάση ο Ηρακλής. Σίγουρα. Οπότε, Απλά στο φέρνω σαν παράδειγμα ότι είναι δύο διαφορετικές περσόνες κατά μία έννοια. Είναι η καλλιτεχνική του και ο άνθρωπος πίσω από τον καλλιτέχνη. π.χ. για αυτά που λέγαμε και πριν off camera, για όλα τα πιτσιρίκια ας πούμε, που λένε για κάνω, σκοτώνω, έχω ναρκωτικά. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι αυτό το πράγμα έχει καταντήσει τη σκηνή να είναι για γέλια. Δηλαδή το fake it till you make it, παιδιά, νομίζω ότι ψιλοπεθαίνει. Καλά, αν ανοίξει ένα TikTok και δεις ξέρω, τα σχόλια, όλα είναι αυτό το meme που έχει Legend χωρίς το D, Legend Pro Max. Ναι. Μα ρε παιδιά, έχετε καταντήσει sorry κιόλας δηλαδή τη φάση για γέλια. Και είναι κρίμα γιατί κάποια άτομα έχουν χτίσει πράγματα το Νατάλο και έχει γίνει να γελάει ο κόσμος μαζί μας με τη σκηνή και είναι κρίμα. Και είναι κρίμα και δείτε το λίγο και με τους εαυτούς σας τι κάνετε δηλαδή. Γιατί πιστεύετε ότι αυτό το πράγμα σας κάνει μάγκες. Γελάει ο κόσμος, sorry που τώρα το λέω. Ναι, εντάξει, νομίζω απλά πάνε για το adrenaline boost, ας πούμε, ότι άπειρα 20.000 likes. Τρολάδες, έχουν καταντήσει τη μουσική τρόλ. Εντάξει, Είναι ξέρεις τώρα κάποια παιδάκια που είναι 50 κιλά και τέτοιο και βγαίνουν και κάνουν και λένε ότι κάνουν ράνουν τον Νατάλο. Γελάει ο κόσμος, ρε φίλε. Δηλαδή, sorry κιόλας αν νομίζουν αυτοί το παίρνουν σοβαρά ότι μετράνε. Δηλαδή, γελάει ο κόσμος. Σοβαροί άνθρωποι σας βλέπουν και γελάνε, ρε παιδιά. είναι αυτό το πώς θα το φέρεις, τι περσόνα θα εκπέμπεις στο κοινό. Ψαρώνουν τα 10χρονα και τα 15χρονα, αδερφέ. Κανείς άλλος δεν ψαρώνει πλέον. Δηλαδή, γι' αυτό και το τραπ πάει έτσι. Ναι. Εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις Εντάξει, ξέρεις τι, είναι και το τι κοινό απευθύνεσαι. Γιατί, ας πούμε, όντως, εμείς όταν, εγώ η γενιά μου το 2003, ας πούμε, εμείς ποιοι ήταν αυτοί που ζήσαμε στην αρχή, Sneak, Light, Madclip, Simboy, ας πούμε. Ζήσαμε αυτούς, ας πούμε, στην αρχή. Ήταν στο τραπ, ναι. και ο Υπό και ο Υπό, ναι. Ζήσαμε αυτούς στις αρχές. Και ταυτόχρονα, καθώς ανεβαίνε και η τραπ εδώ στην Ελλάδα, ανέβαινε και τα social. Οπότε δεν υπήρχε αυτό το μεγάλο expansion. Ότι, OK, θα βγουν τώρα όλοι αυτοί, θα πούνε δύο τους παπάντες, OK, αλλά εμείς, επειδή δεν ξέραμε, τα πιστεύαμε. Τώρα, ας πούμε, που έχουν βγει, όχι 5, αλλά 500, OK, προφανώς δεν θα λένε και 500 την αλήθεια. Από τους 500 να είναι οι 5-6 που είναι όντως legit. Κακό στη σκηνή κάνει, τίποτα άλλο. Δηλαδή, για μένα το τραπ έτσι όπως το έχουν κάνει έχει καταντήσει ζουζούνια, παιδικό πάρτι. Δηλαδή, και τα live και είναι στα γυμνάσια και λένε, είναι τα παιδάκια από κάτω και λένε πίνουμε, σκατάνουμε, είναι. Λες και βλέπω τα ζουζούνια και βλέπω τους καλλιτέχνες που χαίρονται και λέω. Όντως, δηλαδή, πιστεύουν ότι μετράνε με αυτό το πράγμα, να πηγαίνουν στα γυμνάσια και στα λύκεια και να έχουν 10χρονα, 15χρονα και να λένε σκοτώνω, κάνω ράνο. Εγώ λες και βλέπω τα ζουζούνια. Αυτό το πράγμα που ήταν παλιά, τα παιδικά πάρτι και τέτοια. Δηλαδή είναι αστεία η φάση. Ξέρεις τι, εντάξει. Και γι' αυτό έχει κερδίσει το ραπ και σέβεται ο κόσμος σοβαρούς καλλιτέχνες όπως είναι ο Λέξ, όπως είναι ο Χέκμος, όπως είναι ο Μικάπα, όπως είναι ο Τάκι Τσάν, όπως είναι όλοι αυτοί. Ναι. Γιατί το τραπ έχει κρατήσει αστείο για ζουζούνια. Αυτό που σου λέω, ζουζούνια έχει κρατήσει. Ξέρεις τι όμως, επειδή το ακούνε και τα μικρά παιδιά, προφανώς δεν έχουν την ικανότητα να κρίνουν ότι okay, αυτό που περνάει τα αυτιά μου αυτή τη στιγμή δεν έχει και κάποια ουσία. Αλλά απ' την άλλη, αν αυτό που ακούνε, OK, ναι, μεν δεν έχει ουσία, αλλά σε βάζει ένα ρυθμό, λες OK. Εγώ π.χ. σαν Κώστας μπορώ να ακούσω ένα κομμάτι που OK, μπορεί να λέει σκότωσα προχθές, θα δώσω τσόκο αύριο, ξέρω, κάτι random. Αν όμως αυτό που ακούω βαϊμπάρει στα αυτιά μου, OK, δεν θα με νιάξω τόσο η στίχη. Κακός. Εντάξει, κοίτα. Αν θέλω να ακούσω ένα κομμάτι. Εσύ πες ότι το ακούς. Εγώ, άμα ήμουν καλλιτέχνης και έβλεπα από κάτω 10χρονο να λέει πίνω, κάνω, σκοτώνω, θα ντρεπόμουν για τον εαυτό μου. Αδερφέ, το λέω ξεκάθαρα. Ναι. Και όπως έχω δει καταστάσεις τέτοιες και ντρέπομαι. Δηλαδή, λέω ντροπή. Να είσαι εσύ η αιτία που ένα 10χρονο θα λέει τέτοια πράγματα και του βάζει τέτοια πράγματα στο μυαλό του, είναι ντροπή για μένα. Ναι, OK, έχει όντως μια βάση. Είναι ντροπή για μένα. Άμα επιλέξω να βάλω vocals και να είναι η δικιά μου φωνή, να πω πράγματα που θα τα πω εγώ, θα ντρεπόμουν να τα έλεγα. Ναι. Και να τα έκανα και perform και να ήταν το 10χρονο μπροστά μου και να τραγουδάει και να χαιρόμουν.
ξεφτιλίκι για μένα. Το θεωρώ ξεφτιλίκι. Ένα σοβαρό άνθρωπο όμως που τα βλέπει αυτά, και επειδή δουλεύω και με σοβαρούς ανθρώπους και με επιχειρηματίες και με μαγαζιά και με άτομα της ανατρέχουμε της ηλικίας μου, πίστεψε με, έχουν στιγματίσει πολύ άσχημα τη σκηνή όλα αυτά τα καραγκιουζίλικια που γίνονται. Και πρέπει οι καλλιτέχνες αυτοί, άμα θέλουν να μείνουν, να σοβαρευτούν. Γιατί θα φύγει αυτό το αέρα. Έχει καταντήσει όλη αυτή η φάση greens. Δηλαδή, βλέπει κόσμος και γκριτζάρει πλέον με αυτό το πράγμα. Δεν είναι μαγιά. Όντως. Το κόνσεπτ της σειράς πάει ως εξής. Θα μας πεις μια ακραία ιστορία από την καριέρα σου και θα αφήσουμε το κοινό και εμένα να αποφασίσουν κατά πόσο ισχύει αυτή η ιστορία. Οπότε, θέλω να μας πεις την πιο ακραία ιστορία από studio session με καλλιτέχνη. Την πιο ακραία ιστορία. Τώρα σε βάλα σε αυτό το. Έχω πολλές, αλλά αν με βάλεις να σκεφτώ δεν θα μου έρθει. Ξέρεις, τώρα, επειδή κάποιοι, άμα πω κάποιοι και που έχει γίνει, θα καταλάβουν κάποιοι τι έχει γίνει και ότι ξέρεις, μιλάω για αυτούς και είναι λίγο περίεργο. Ναι. Να δω πώς θα το μαγειρέψω λίγο στο μυαλό μου τώρα, να δω πώς θα το χειριστώ, περίμενα. Θα πω κάτι light, έτσι, soft, ίσα να πούμε ότι το είπα. Σε live καλλιτέχνη που έπαιζε σε κλαμπ, πήγαμε μαζί με άλλο γνωστό καλλιτέχνη. Τον βρήκαμε 4 η ώρα να κάνει live σε κλαμπ. 5 η ώρα σου έχει τελειώσει όλο το club show. Αράξαμε, τα είπαμε. 6 η ώρα το πρωί ψάχναμε στούντιο, πήγαμε όλοι μαζί. Ναι. Και καταλήξαμε να φύγουμε την επόμενη μέρα το απόγευμα μετά από live session. Πρέπει, δηλαδή το session κράτησε από 6 το πρωί μέχρι. 5 το απόγευμα. Όντως. Ναι. Με διάφορα μέσα να συμβαίνουν, τα οποία δεν μπορώ να πω on κάμερα. Οκ. Παίρνουμε. Και στην ουσία απλά κράτησες πάνω κάτω ένα 12ωρο. Ναι, αλλά ήταν μετά από club show, μετά από έξοδο σε club και 6 ώρα το πρωί και να φύγουμε 5 ώρα το απόγευμα μετά την επόμενη. Ναι, okay. Μπορώ να φανταστώ τι έγινε, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ και τι έγινε. Είναι, ξέρεις, αυτό το φάσμα. Ναι, ας αφήσουμε το μυστήριο να αιωρείται. Πείτε κάτω στα σχόλια αν πιστεύετε ότι είναι αληθινή η ιστορία του DJ Silence. Ποιους καλλιτέχνες ξεχωρίζεις στη σημερινή εποχή? Ποιοι είναι αγαπημένοι δικοί μου, διαχρονικά ή τώρα αυτή τη στιγμή που είναι hot, ας πούμε? Τώρα αυτή τη στιγμή που είναι hot, γιατί εντάξει, είσαι από τους ανθρώπους στο χώρο που είσαι πάρα πολύ καιρό, οπότε το μάτι σου μπορεί να κρίνει σωστά, πιστεύω ότι okay, αυτός στο μέλλον θα πετύχει ή αυτός θα πετύχει τώρα, ας πούμε. Για μένα αυτός που είναι ο πιο δυνατός από τους mainstream αυτή τη στιγμή είναι ξεκάθαρα ο Ηρακλής, ο Ρακ. Ναι. Δεν το συζητάω καν. Ναι, και με διαφορά και σαν ποιότητα ανθρώπου και από πολλές απόψεις. Και έχει ακόμα πάρα πολλά να δώσει, γιατί και ο Ηρακλής είναι μικρός και τον βλέπω ότι όσο οριμάζει θα δώσει πολύ πιο δυνατά πράγματα. Για μένα ο Ηρακλής δηλαδή ακόμα δεν έχει δείξει πραγματικά αυτά που μπορεί να δώσει. Εσύ το πιστεύω και εγώ αυτό. Και επειδή το ξέρω από πάρα πολύ μικρό, εντάξει, έχω και μια αδυναμία προς το πρόσωπό του. Χαίρομαι, την πρώτη επιτυχία την κάναμε μαζί και χαίρομαι πάρα πολύ που έχω μπει στο μονοπάτι του και τον έχω βοηθήσει. Γνώριζα και τον μπαμπά του, γνωρίζω και το legacy, όλο που υπάρχει γύρω-γύρω. Το χαίρομαι και πραγματικά εύχομαι να πάει. Πιστεύω ότι μπορεί να δώσει πολλά παραπάνω και πολύ, όταν οριμάσει, θα δώσει πολύ παραπάνω πράγμα. Αλλά μπορώ να σου πω και διαχρονικά ποιος θεωρώ άλλους αγαπημένους μου. Ναι. Το Τάκη Σαν σίγουρα, γιατί για μένα, για την ελληνική σκηνή, με έκανε να αγαπήσω το ελληνικό ραπ, γιατί ήμουν πολύ κολλημένος, άκουγα μόνο αμερικάνικο πιτσιρικάς. Το Hate Most, Καραγουστάρο, το Μικάπα, το Τζάκι, αυτές τις φάσεις. Εντάξει, αυτή είναι πιο πολύ σε εισαγωγικά old school, κατά μία έννοια. Και εγώ old school μάλλον θα είμαι στην ηλικία που είμαι. Ηλικιακά ίσως είμαι και από κάποιους και μεγαλύτερος, ξέρω εγώ, από αυτούς που ανέφερα. Αλλά μπρο, αυτούς έχουν κάτι να μου πούνε, κατάλαβες, μπορώ να ακούσω κάτι. Τώρα, σίγουρα. Τα περισσότερα που ακούω, τα πιτσιρίκια μου, στα αυτιά μου και στα μάτια μου φαίνονται καλικατζαράκια. Δηλαδή, δεν μπορώ να τα ακούσω καν. Στη σημερινή εποχή, δηλαδή ποιους βλέπεις να κουβαλάνε την ελληνική σκηνή στα επόμενα 3 χρόνια, μέχρι το 2027, ας πούμε, 28. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Half Quickie, άμα το ξέρεις. Και επίσης έχω και έναν καλλιτέχνη που τώρα είμαστε σε συζητήσεις να το κάνουμε official με το Good Vibes, τον NM, που είναι από Θεσσαλονίκη. Κάτι μου έχει πετάξει, νομίζω. Τον οποίον θα πίστεψέ με τα επόμενα χρόνια, άμα συνεχίσουμε να δουλεύουμε έτσι όπως δουλεύουμε,
θα καταλάβετε τι εννοώ. Θα έχουμε αυτό το βίντεο, σαν ξέρεις που είναι το βίντεο. Ότι ναι. Τώρα μη με διαψεύσεις. Έχουμε μπει σε καλό δρόμο, πάμε να τους δείξουμε. Γενικά αυτή τη στιγμή φτού έχουν ευθυγραμμιστεί κάπως και οι δικοί μου πλανήτες και το Good Vibes στείνεται οργανικά σαν label και έχω βρει άτομα που είναι ωραίοι τυπάδες, υπάρχει πολύ καλή συνεννόηση, υπάρχει πολύ καλή ενέργεια, πολύ καλή χημεία και να σου πω την αλήθεια, επειδή έχω βρει τα δικά μου άτομα που συνεργάζομαι, δημιουργικά και μουσικά νιώθω καλύτερα από ποτέ. Τέλειο αυτό. Γιατί έχω μια πολύ όμορφη ενέργεια στον περίγυρό μου που δουλεύω. Γιατί έχω δουλέψει με όλους, έχω δει όλο το παρασκήνιο της φάσης και είναι πολύ περίεργο σκατένιο το τι παίζει στη φάση. Ακόμα και στην Ελλάδα που είμαστε μικρή αγορά. Αυτό νομίζω θα το δείξει και η δουλειά σου μετέπειτα, ας πούμε, ότι το κάνεις με παραπάνω μεράκι. Εγώ γι' αυτό έκανα και το Good Vibes σαν concept. Ναι. Ενώ ήμουνα σε πολύ μεγάλα projects και σε πολύ μεγάλα σχήματα, επειδή δεν ήθελα ούτε ίντριγκες, ούτε κακές ενέργειες, ούτε περίεργα έτσι vibes. Γι' αυτό επέλεξα να το κάνω όλο αυτό το πράγμα σαν ότι εγώ θέλω καλή ενέργεια, το οποίο στα αγγλικά λέγεται Good Vibes. Χαίρομαι που άργησα, γιατί είναι ο δύσκολος δρόμος, έτσι. Θα μπορούσα και εγώ να πουλάω τρέλα, να είμαι σε όλες τις τρέλες αυτές μέσα. Χαίρομαι που αργά και σταθερά χτίζονται τα κομμάτια που γουστάρω και τα απολαμβάνω. Γιατί για μένα, από τις πρώτες στιγμές που ασχολήθηκα με τη μουσική και με το DJing και με όλα, σκοπός μου είναι ό,τι κάνω να το απολαμβάνω. Η ζωή είναι μικρή, δεν θέλω να κάθομαι ούτε να πιέζω τον εαυτό μου, ούτε να καταπιέζομαι από μαλάκες ανθρώπους γύρω μου, ούτε να επομένομαι επειδή ο άλλος είναι superstar και τέτοια. Θα μπορούσα κι εγώ, όπως είναι οι περισσότεροι sorry που θα πω τώρα, αν μιλάω άσχημα. Σχεδόν όλη η σκηνή είναι αλλαξοκολλιά για να γίνουμε διάσημοι. Ναι. Θα μπορούσα κι εγώ, πιστέψτε με, έχω επαφές με όλους. Θα μπορούσα να είμαι κι εγώ γλύφτης όπως είναι οι περισσότεροι στη σκηνή, να γλύφω, να κάνω τις αλλαξοκολλιές μου, τις κολοτούμπες μου, το ένα τ' άλλο. Επέλεξα να είμαι καλά με τον εαυτό μου και αυτό που κάνω να το κάνω για να το απολαμβάνω και να είμαι χαρούμενος. Οπότε είναι αυτός ο δρόμος που έχω επιλέξει και είμαι καλά με τον εαυτό μου. Μπορεί να χάνω εμπορικά ή οτιδήποτε, αλλά χαίρομαι που κοιμάμαι και ξυπνάω χαρούμενος. Είναι αυτό που είπες, ότι μπορεί να χτίσει κάτι αργά, αλλά χτίζεται σταθερά. Και συνήθως ό,τι χτίζεται γρήγορα, χαλάει ακόμη πιο γρήγορα. Και το ανάποδο, ας πούμε. Τα έχουμε δει σαν παραδείγματα πάρα πολλά. Ισχύει. Την ελληνική σκηνή πού τη βλέπεις σε 3 χρόνια? Σε 3 χρόνια, πού τη βλέπω ή πού θέλω να τη δω? Νομίζω ότι θα είναι 2 διαφορετικά αυτά. Ναι, είναι διαφορετικά, ξεκάθαρα. Άμα συνεχιστεί έτσι όπως πάει τώρα το έργο που βλέπω να έχει καεί όλοι οι πιτσιρικάδες να είναι καμένοι, να είναι η φάση όλες οι κοπελίτσες να είναι καμένες, να είναι ένα γενικότερο κάψιμο. Αυτά που σου έλεγα πριν και off camera, ότι έχω έναν κοινωνικό λειτουργό φίλο που είναι στα γυμνάσια και πλέον όλα τα παιδάκια πηγαίνουν με μαχαίρια πάνω τους, παίζουν φρουτάκια στο γυμνάσιο, πίνουν ναρκωτικά βαριά. Αδερφέ, είναι sad, είναι λυπηρό, έτσι. Άμα κάτσεις και το σκεφτείς, είναι εξωφρενικό, γιατί θυμάμαι εγώ με τους φίλους μας στο δημοτικό γυμνάσιο πριν 10 χρόνια, πάει γέρασα κι εγώ, τύπου, ξέρεις, παίζαμε στο κινητό της μαμάς μας Candy Crush, ας πούμε. Και είναι λίγο αδιανόητο να σκεφτείς ότι μια δεκαετία αργότερα η νεολαία έχει χαλάσει σε τέτοιο βαθμό που όντως βλέπω στις ειδήσεις καμιά φορά θα μου πετάξει ότι σοκ στο γυμνάσιο της Πάτρας, για παράδειγμα. 15χρονο μαχαίρωσε συμμαθητή του επειδή του πήρε το κινητό εν ώρα που έπαιζε φρουτάκια στο... Ακραία πράγματα, αδερφέ. Ναι, δηλαδή αυτό. Αλλά εγώ ξέρεις τι πιστεύω, ότι πάντα στην ιστορία, ρε φίλε, υπάρχει up, down, Ναι. up, down. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε φτάσει στο πολύ down αυτή τη στιγμή και ότι όλοι μας είναι ευθύνη μας να πάμε up. Εγώ μουσικά, ας πούμε, και με αυτούς που μαζεύω γύρω μου, το θεωρώ κοινωνική μου ευθύνη να το πάω up το πράγμα και να δώσω μια άλλη πρόταση από αυτό το πράγμα. Ξέρεις τι, αυτό που λες είναι προφανώς κακό, ότι είμαστε down, αλλά είναι και καλό, γιατί αν είμαστε down, μετά ο μόνος δρόμος είναι up. Τώρα, άμα συνεχίσει ο κόσμος να το πηγαίνει κι άλλο down, είναι άξιος της μοίρας του. Πραγματικά. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Δηλαδή, ξυπνήστε και οι πιτσιρικάδες και αυτά, ξυπνήστε, ξεκολλήστε από τις μαλακίες, να αγαπάτε τους εαυτούς σας, να προσέχετε τους εαυτούς σας, να πατιέσετε γυμναστικές, να γίνετε Σούπερμαν, όχι πρεζόνια και κάιλες. Όλοι κάθονται και ποντάρουν πάνω στους εθισμούς που μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Εσύ. Παίξε τζόγο, φάε junk food,
Κάπνισε, κάνε ράνε. Μην είστε μαλάκες, μην είστε ψάρια. Και ψαρώνετε με τους βλάκες που βγάζουν λεφτά από εσάς. Να είστε σούπερ αλάνια και μάγκες και λεβέντες. Όχι πρεζόνια και κάιλες. Ισχύει, είναι αυτό. Δηλαδή, αν το παρατηρήσεις, στη σημερινή εποχή είναι όλα τόσο εύκολα που αυτό είναι και καλό αλλά και κακό. Γιατί δεν υπήρχε ποτέ εποχή στην οποία μπορείς να ξεχωρίσεις τόσο εύκολα, αλλά ταυτόχρονα δεν υπήρχε εποχή στην οποία μπορείς να είσαι η χειρότερη έκδοση του εαυτού σου τόσο εύκολα. Γιατί όλα, η πρόσβαση είναι άμεση σε όλα. Σε άμα κάτσεις και το σκεφτείς, δηλαδή για παράδειγμα, ένα πράγμα που με ενοχλεί είναι ότι είναι όλα τόσο εύκολα μέσα στο κινητό σου. Μπορείς στο κινητό σου να δεις τα πάντα. Και αυτό π.χ. θα σου καταστρέψει την ντοπαμίνη σε τεράστιο βαθμό. Δηλαδή, σε χαώνει, δεν ξέρεις. Ναι, δηλαδή, τι να σου πω, έχω δει ότι υπάρχουν παιδιά, ας πούμε, που εκθέτονται, για παράδειγμα, βλέπουν τσόντζα, από τόσο μικρή ηλικία και αυτό σου χαλάει ντοπαμίνη και μετά στο μέλλον. Όχι μόνο αυτό. Δεν λειτουργεί το τέτοιο σου, κατάλαβες δηλαδή. Μα αδερφέ, καταρχάς πλέον φοβούνται να δουν κανονική γυναίκα και κάθονται να ικανοποιηθούν μόνο από τις τσόντες και από αυτά. Ναι. Συν ότι περνάει, καλά και ότι οι τσόντες είναι ελεύθερες έτσι, σίγουρα είναι κάποιοι το θέλουν επίτηδες για να προωθούν μια άλλη βιομηχανία. Γιατί και κάποιοι μεγάλα κεφάλια βγάζουν τρελά λεφτά από αυτά. Αν βγάζεις τρελά λεφτά από αυτό, είναι προφανώς λογικό να το προωθείς εσύ σε βαθμό που δεν αλλά και πάλι, φίλε, αλλοιώνεις τώρα τα παιδάκια, όλα βγαίνουν ανώμαλα και το ένα το άλλο, επειδή είναι η πρόσβαση τέτοια σε ό,τι ανομαλία υπάρχει, έτσι. Εσύ. Και όλοι μας, και εγώ πιτσιρικάς τα έχω δει και τέτοια. Ναι. Και δεν μπορούν να με σε επηρεάσουν. Δεν μπορούν να με σε επηρεάσουν. Όντως. Είσαι αγόρι, άμα κάτσεις και σκεφτείς ότι έχεις κοπέλα, για παράδειγμα, και έχεις μια όντως κοπέλα, real life κοπέλα, για παράδειγμα, στο πλάι σου και εσύ επιλέγεις να περάσεις καλά, σε εισαγωγικά να περάσεις καλά, σε μια οθόνη του κινητού, σε pixels. Σκέψου πώς θα νιώσει η κοπέλα. Πάει και κιόλας να καταλήξει σαν πρότυπο ότι η ανομαλία είναι cool και είναι αποδεικτό. Και έχει χαθεί η αγάπη, έχει χαθεί οι σχέσεις, οι ανθρώπινες και τα ζευγάρια κι αυτά. Δεν έχω δει να υπάρχει χειρότερη κρίση. Τώρα θέλουν όλοι το γρήγορο. Αδερφέ, δεν υπάρχει οικογένεια, δεν υπάρχει τίποτα. Που χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα που λένε. Δηλαδή, κάθε κοριτσάκι αυτό που λέγαμε και πριν. Σκέφτεται πώς θα ανοίξω OnlyFans να δείξω τα βυζιά μου, τον κόλλο μου, το τέτοιο μου και να βγάλω λεφτά το μήνα. Δεν υπάρχει ούτε ότι αύριο μεθαύριο θα γίνω μάνα, το ένα το άλλο. Τα έχουν ισοπεδώσει όλα. Ναι, και νομίζω ότι είναι μαγιά και δεν είναι μαγιά. Βλέπεις μετά όλοι βγαίνουν ψυχολογικά, τέτοια παθαίνουν, φρικάρουν γιατί καταλαβαίνουν ότι κάτι παίζει. Εσύ και μετά ξέρεις ποιο είναι το περίεργο και το οξύμορο, ας πούμε. Σου πλασάρουν αυτό το περίεργο, την ανομαλία. Αλλά αν εσύ δεν τα βλέπεις, ξαφνικά είσαι ο περίεργος. Δεν είσαι cool. Ναι, δεν είσαι cool. Είσαι ο περίεργος. Εγώ τώρα που έχω κόψει αλκοόλ, προσπαθώ να κόψω το κάπνισμα, διατροφικά έχω αλλάξει. Τους τα λέω και με κοροϊδεύουνε. Κατάλαβες ότι πιες ή μια έλαμα. Ναι, ξαφνικά είσαι ο περίεργος. Νομίζω γενικά στη ζωή όταν το βιώνεις αυτό, τότε είναι που ξέρεις ότι κάτι κάνεις καλά, κάτι κάνεις σωστά, ας πούμε. Κοίτα, μας πηγαίνουν σαν τα πρόβατα επισφαγή. Φουλ του γρου στο κάψιμο. Ναι. Ο μάγκας είναι αυτός που καταλαβαίνει τι πραγματικά συμβαίνει. Ισχύει. Ο μάγκας είναι αυτός που θα δει 5-10 χρόνια αργότερα και θα πει: όπα, εδώ κάτι πάει λάθος. Τι θα συμβούλευες στο 18χρονο αυτό σου? Το 18χρονο αυτό μου θα συμβούλευα. Να έχει καλούς ανθρώπους γύρω του. Καλά, να πω και αυτό που είχε πει και ο Τσάκη, που ήταν πολύ γαμάτος στην εκπομπή μας, να επενδύσω στα bitcoins. Περίμενε. Πες ότι είσαι 18. Με τι κριτήρια θα επέλεγες καλούς ανθρώπους γύρω σου? Που θα μου πεις πόσο εύκολο είναι στα 18 να τους χωρίς. Ναι, πες πως έχεις την κρίση που έχεις τώρα στα 18. Την κρίση που έχω τώρα, Ναι. Να μην είναι βαμπύρ ενέργειας, να μην κοιτάνε να με χρησιμοποιήσουν, να χαίρονται με την επιτυχία μου, να μην με ζηλεύουν, να με καμαρώνουν στις επιτυχίες μου και να χαίρονται πραγματικά για μένα. Αυτό γενικά επειδή έχω συναναστραφεί, όχι μόνο δουλέψει με άπειρο κόσμο και λόγω του clubbing και λόγω της μουσικής. Ελάχιστοι άνθρωποι θέλουν το καλό σου και οι περισσότεροι θέλουν να είναι κοντά σου μόνο και μόνο για να πάρουν κάτι από σένα. Ναι. Έβλεπα και τον T-Pain, τον έχει προλάβει τον καλλιτέχνη. T-Pain είναι ο πρώτος που έκανε το auto-tune, παιδί μου, πολύ γνωστό στην Αμερική. Ακουστά. Σε μια συνέντευξη που είχε βγει και είχε πει, είπε ότι κανείς δεν είναι φίλος στη βιομηχανία. Πραγματικά σε βλέπουν σαν φίλο και σου φέρονται φιλικά μόνο όταν κάτι θέλουν να πάρουν από σένα. Για το συμφέρον. Μόνο γι' αυτό. Δηλαδή,
είναι πολύ απίθανο στη βιομηχανία να αναπτυχθούν πραγματικές φιλίες. Μια πραγματική φιλία στη μουσική βιομηχανία μπορεί να βρεθεί μόνο, ας πούμε, αν περάσετε δύσκολα στις αρχές. Και πάλι. Και πάλι, γιατί με το που έρθει η επιτυχία αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Πιστεύεις ότι η επιτυχία αλλάζει τον άνθρωπο ή απλά δείχνει καλύτερα το ποιος είναι εξ αρχής? Και αυτό και δείχνει. Γιατί εκεί λένε όλοι ότι στα λεφτά και στη δόξα φαίνεται ο άνθρωπος, ο χαρακτήρας του. Αλλά ρε φίλε, δεν γίνεται να με σε επηρεάσει. Δηλαδή είναι αλλιώς όταν δεν σε ξέρει κανείς και κυκλοφορείς στον δρόμο και είσαι ένας που δεν σε ξέρει κανείς. Και όταν βγαίνεις από το σπίτι σου και πέφτουν όλοι πάνω σου, όλοι οι συγκόμενοι σε γουστάρουν, όλοι σε γλύφουν, όλοι τέτοιο, πώς να μην την ακούσεις? Θέλει τρομερά αρχίδια για να το διαχειριστείς αυτό το πράγμα. Σίγουρα, αλλά αυτό δεν μπορεί να το δει κάποιος και σαν τεστ για το πόσα αρχίδια έχει, ας πούμε. Ναι, με αυτή απλά την έννοια. γλυκαίνεσαι. Σίγουρα, αλλά. Και η δόξα, να ξέρεις, πολλές φορές είναι πιο γλυκιά από το χρήμα. Να σε αναγνωρίζουν και τα λοιπά. Ότι όλο αυτό το πράγμα, ότι έχεις hype, ότι έχεις ψεύτικους φίλους που όλοι σου σε αποθεώνουν γύρω-γύρω. Στο συγκεκριμένο κομμάτι της μουσικής, ο κόσμος γενικότερα αποθεώνει έναν καλλιτέχνη. Επειδή, ζεις παραπάνω τους στίχους του, νιώθεις ότι τον ξέρεις. Μέσα στο τραγούδι δεν τον ξέρεις, γιατί πολύ πιθανά είναι άλλος άνθρωπος πίσω από το παρασκήνιο της μουσικής, αλλά νιώθεις ότι τον ξέρεις και κατά μία έννοια τον αποθεώνεις. Και όταν το γνωρίζεις εν τέλει από κοντά. Τον απομυθοποιείς. Ναι, τον απομυθοποιείς. Γι' αυτό και επειδή πολλές φορές σε αποθεώνουν σαν καλλιτέχνη, είναι όντως πολύ εύκολο να την ψωνίσεις και να πεις: OK, άμα αποθεώνουν. Εντάξει, προφανώς. Από τη μία εκεί που περνάς δύσκολα. Για μένα, το μυστικό για να έχεις πορεία και να κρατήσεις είναι το να είσαι ταπεινός. Άμα είσαι ταπεινός, δεν θα χάσεις ποτέ. Το να ψωνιστείς και να γίνεις δίβα και το να τ' άλλο, θα σου δημιουργήσει πρόβλημα. Είναι αυτοκαταστροφικό πράγμα, να ξέρεις. Σίγουρα, αλλά πόσο εύκολο είναι να μην Δεν είναι εύκολο. Ναι. Και αυτό λέμε ότι θέλει χοντρά αρχίδια για να το. Εντάξει, θεωρώ ότι δεν είναι απαραίτητα Και εκεί θα σε ταπεινός. εκτιμήσει και ο κόσμος, να ξέρεις. Ότι άμα είσαι ταπεινός, όσο και επιτυχημένος να είσαι, άμα είσαι ταπεινός, θα σε εκτιμάει ο κόσμος 100 φορές παραπάνω. Από το να είσαι ψωνάρα και να λες: εγώ κάνω ρανό. Ισχύει, αλλά ξέρεις τι, νιώθω ότι. Δεν μπορώ να βασικά, νιώθω ότι όταν κάποιος είναι ταπεινός, τουλάχιστον on camera, νιώθω ότι το κάνει και λίγο για την κάμερα. Επιτυχημένα. Ναι, ότι να Φαίνεται, πάρει την τώρα στο καλή βάθος του χρόνου ανταπόκριση. όλα αυτά φαίνονται. Να ξέρεις, θα το παίξεις 1, 2, 3, 4 χρόνια, στο βάθος του χρόνου όλα φαίνονται. Όλα φαίνονται. Ο χρόνος τα δείχνει όλα, να ξέρεις. Ισχύει αυτό, ισχύει. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι αυτό είναι δύσκολο να μείνεις ταπεινός. Είναι απλά να κάνεις adapt στο πόσο θα την ψωνίσεις. Αδερφέ, όλο στην τελική μια φούσκα είναι, να ξέρεις. Σίγουρα. Όλο μια φούσκα είναι. Όσο πιο νωρίς το συνειδητοποιήσεις, τόσο πιο ήρεμος θα είσαι στην ψυχούλα σου. Ισχύει. Αλλά γενικότερα αυτό θεωρώ ότι είναι ένα δύσκολο κομμάτι όλο αυτό. Να κρατηθείς humble και να είσαι OK. Έχουμε επιτυχία, πώς το διαχειρίζεις τώρα. Ειδικά μας σου ξαφνικά. Ναι. Μα και αυτό είναι και το πιο δύσκολο για τους πιτσιρικάδες. Γιατί όταν είσαι 18, 19, 20 και σου έρθουν λεφτά, αναγνωρισμό και τέτοια, φεύγουν τα μυαλά σου έργο. Κατάλαβες. Αλλά τι γίνεται μετά, σε 3-4 χρόνια έχεις καεί. Και παίρνουν τον επόμενο και σου λέει: έφυγε αυτός ο πιτσιρικάς. Πάμε τον επόμενο. Ναι, αυτό γιατί δεν ξέρεις πώς να το διαχειρίζεις. Είναι λογικό από τη μία. Δεν μπορείς να το Γι' αυτό είμαστε εδώ και κάνουμε συζητήσεις, να ακούσω και πιτσιρικάδες ποια είναι η φάση, να είστε πιο έξυπνοι από αυτούς που έχουν φάει τα σκάτα. Φτάσαμε στο τέλος του σημερινού επεισοδίου. Λοιπόν, θέλω να μας πεις για αρχή πώς φάνηκε η εκπομπή. Γούσταρα, είχα δει και με τον Τάκη τα επεισόδια και με τον Τζίο, γι' αυτό και γούσταρα να έρθω. Τα είχαμε πει και στα εγγένεια του μαγαζί του Ράκη που είχαμε βρεθεί. Είσαι και ωραίος τυπάς. Εύχομαι τα καλύτερα να πάει όλο το project σου καλά. Ευχαριστώ. Φουλ άνετα ένιωσα. Μίλησα για αυτά που ήθελα να πω ελεύθερα. Ευχαριστώ για το βήμα και για το όλο το Τέλειο, concept. τέλειο. Ποιον guest θα θέλεις να φέρουμε στην εκπομπή? Σκέφτομαι ποιος θα σου δώσει έτσι και ωραίο content και τέτοια. Εννοείται και τον Γκιούμπι θα μπορείς να φέρεις, που είναι και ο συνεργάτης μου στο podcast που έχω. Να πω τον Γκιούμπι, θα πω τον Γκιούμπι. Που είναι και ωραίο παιδί και έχει πράγματα και ωραία να πει. Έχει εντωμεταξύ μεξικάνικο. Το έκλεισε, γιατί η Ελλάδα δυστυχώς δεν ήταν έτοιμη για κάτι τέτοιο από ό,τι φάνηκε. Αλλά είναι πολύ μερακλή στο φαγητό γενικότερα. Δηλαδή έχει και σπίτι του πηγαίνουμε και μας μαγειρεύει, έχει τρέλα με τη διεθνή κουζίνα. Οκ, γαμάτο. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ και έχουμε τα καλύτερα. Τα λέμε στα επόμενα. Peace.